Γεια σε όλους, είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό challenge. Θα μιλήσουμε για τα 5 πιο σημαντικά πράγματα του ελληνικού καλοκαιριού. Ένα top 5 δηλαδή για το ελληνικό καλοκαίρι. Ο στόχος σας είναι απλός. Προσπαθήστε να καταλάβετε όσο περισσότερα ελληνικά μπορείτε. Μην ανησυχείτε αν δεν τα καταλάβετε όλα. Πάμε! Στη θέση 5 έχουμε τη ζέστη. Φυσικά, ελληνικό καλοκαίρι σημαίνει ζέστη. Στην Ελλάδα, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο η ζέστη είναι ένα μεγάλο θέμα. Πολλές φορές η θερμοκρασία φτάνει μέχρι και τους 40 βαθμούς. Ειδικά στις μεγάλες πόλεις, στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, η κατάσταση δεν παλεύεται. Δεν υποφέρεται δηλαδή. Λέμε για τη Θεσσαλονίκη ότι είναι μια τσιμεντούπολη. Πόλη δηλαδή από τσιμέντο. Δυστυχώς δεν έχει πολλά πάρκα και δεν έχει πολύ πράσινο. Το αποτέλεσμα είναι με όλη αυτή τη ζέστη να μην αντέχεις να περπατήσεις το πρωί και το μεσημέρι έξω. Το βράδυ η κατάσταση είναι λίγο καλύτερη. Χρήσιμες εκφράσεις τώρα για τη ζέστη. Όταν έχει πολύ ζέστη μπορείτε να πείτε «σκάει ο τζίτζικας» ή «βράζει ο τόπος». Βράζει ο τόπος, παιδιά. Φυσικά για τη ζέστη υπάρχει αντίδοτο και το λένε κλιματιστικό. Το κλιματιστικό είναι η καλύτερη εφεύρεση του ανθρώπου. Ναι, είναι καλύτερη εφεύρεση και από τη φωτιά. Η ελληνική μυθολογία λέει ότι ο Προμηθέας έδωσε τη φωτιά στους ανθρώπους. Σιγά, το κλιματιστικό έπρεπε να μας δώσει από την αρχή. Γράψτε όσοι συμφωνείτε κάτω στα σχόλια. Πραγματικά δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να μην μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ εξαιτίας της ζέστης. Ευτυχώς, εγώ έχω εσένα. Στη θέση 4 έχουμε τη θάλασσα και την παραλία. Η Ελλάδα έχει 6.000 νησιά. Ναι, φλεξάρω λίγο τώρα, αλλά η αλήθεια είναι ότι σχεδόν όλοι οι Έλληνες είναι κοντά στη θάλασσα. Και πραγματικά η θάλασσα στην Ελλάδα αξίζει πάρα πολύ. Οι περισσότερες παραλίες είναι απλά υπέροχες. Μπορείς να πας είτε σε ένα beach bar και να έχεις όλες τις ανέσεις, είτε να πάρεις τις ομπρέλες, τα καρεκλάκια σου, το ψυγιάκι σου και να πας μόνος σου σε μια παραλία. Η αλήθεια είναι ότι εμένα μου αρέσουν πολύ τα beach bar, αλλά δυστυχώς παιδιά, στη Χαλκιδική η κατάσταση έχει γίνει πολύ δύσκολη. Για να πας σε ένα beach bar χρειάζεται να έχεις κάνει κράτηση. Γεια σας, είμαστε 2 άτομα, μπορούμε να καθίσουμε? Ναι, έχετε κάνει κράτηση? Όχι. Τι χρειάζεσαι τώρα σε μια ελληνική παραλία? Πετσέτα, αντιλιακό, γυαλιά ηλίου, καφέ φυσικά και σουβεργκλόσενουτς για τον φραπέ μας. Ίσως ρακέτες, δεν ξέρω. Τι πιστεύετε για τις ρακέτες στην παραλία? Είναι πολύ ενοχλητικές. Και αν δεν πας σε beach bar, χρειάζεσαι ομπρέλα, καρεκλάκια, ίσως μία ψάθα και φυσικά ένα ψυγιάκι για το νερό και τις μπύρες. Εσάς τι σας αρέσει, το beach bar ή να πηγαίνετε μόνοι σας? Λοιπόν, στην τρίτη θέση έχουμε το πανηγύρι. Τα πανηγύρια στην Ελλάδα είναι κάτι που πρέπει να ζήσετε. Όλα τα χωριά το καλοκαίρι έχουν τη δική τους γιορτή. Πολλές φορές μπορεί να είναι προς τιμήν κάποιου Αγίου. Για παράδειγμα το πανηγύρι του Αγίου Μάμα. Μπορεί όμως να είναι και για κάποιο προϊόν. Όπως για παράδειγμα η γιορτή της ντομάτας. Πόσες γιορτές της ντομάτας πιστεύετε έχει η Ελλάδα? Δεν ξέρω, πάρα πολλές. Εδώ στα Νέα Μουδανιά έχουμε τη γιορτή της σαρδέλας. Αν θέλετε δείτε αυτό το βίντεο για τη γιορτή της σαρδέλας. Και ναι, ψήνουμε και τρώμε σαρδέλες στο κέντρο του χωριού. Γιατί όχι? Βασικά, τα Νέα Μουδανιά δεν είναι χωριό,
είναι Κομμόπολη. Κομμόπολη. Μεγαλύτερη από ένα χωριό, μικρότερη όμως από μία πόλη. Κάτι στη μέση. Τι κάνουν οι Έλληνες σε ένα πανηγύρι? Χορεύουν παραδοσιακούς χορούς. Καλαματιανό, σιρτάκι. Αυτοί είναι εύκολοι χοροί. Επίσης, τρώνε σουβλάκια και πίνουν μπύρες ή αν το πανηγύρι είναι στη Βόρεια Ελλάδα, πίνουν ρετσίνα. Ρετσίνα με κόκα-κόλα. Δοκιμάστε το. Θα αλλάξει η ζωή σας. Το βασικό μουσικό όργανο σε ένα πανηγύρι είναι το κλαρίνο. Ετοιμαστείτε να ακούσετε πολύ κλαρίνο σε ένα πανηγύρι. Επίσης, στα πανηγύρια υπάρχουν μικροί πάγκοι που πουλάνε ρούχα, εσώρουχα, παιχνίδια για τα παιδιά, λουκουμάδες, ό,τι θέλετε. Ένα καλό πανηγύρι τα έχει όλα αυτά. Πριν πάμε στη θέση νούμερο 2, να σας θυμίσω ότι στους Glossonots κάνουμε ελληνικά με τον πιο δημιουργικό τρόπο. Προσφέρουμε ιδιαίτερα μαθήματα αλλά και speaking groups σε όλους εσάς που θέλετε να βελτιώσετε τα ελληνικά σας. Βρείτε το link στην περιγραφή και κλείστε ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα μαζί μου. Και φτάσαμε στην δεύτερη θέση. Καρπούζι. Ελληνικό καλοκαίρι. Χωρίς καρπούζι γίνεται? Όχι Γιώργο, δεν γίνεται. Κάποιοι μάλιστα λένε ότι οι Έλληνες το καλοκαίρι τρώνε μόνο 2 πράγματα. Καρπούζι και φέτα. Και μάλιστα πολλές φορές αυτό το κάνουν μαζί. Καρπούζι με φέτα. Τι πιστεύετε για αυτόν τον συνδυασμό? Εμένα ίσως δεν μου αρέσει και τόσο. Το καρπούζι είναι το ιδανικό φρούτο για το καλοκαίρι. Είναι γλυκό, είναι δροσερό και έχει πολύ νερό. Μετά τη θάλασσα ή μετά το μεσημεριανό φαγητό, ένα κομμάτι καρπούζι είναι ό,τι πρέπει. Το καρπούζι είναι ό,τι πρέπει. Αυτό σημαίνει ότι το καρπούζι είναι ιδανικό. Είναι κατάλληλο για αυτή την περίσταση. Και φυσικά κάθε ελληνικό σπίτι έχει ένα καρπούζι μέσα στο σπίτι. Ή μπορεί να έχει ένα μίνι καρπούζι, όπως έχω κι εγώ. Μίνι καρπουζάκι. Για να διαλέξεις ένα καλό καρπούζι υπάρχουν πολλές τεχνικές. Η πιο γνωστή είναι ο ήχος. Το χτυπάς δηλαδή και αν ο ήχος είναι βαθύς, τότε σημαίνει ότι το καρπούζι είναι πολύ καλό. Πω ρε, τι καρπουζάρα είναι αυτή. Θα βάλω και το Λεβαντόφσκι πάνω να το προσέχει. Το μόνο πρόβλημα με το καρπούζι είναι ότι έχει κουκούτσια. Εμένα δεν με πειράζουν, αλλά πολλοί άνθρωποι δεν τα τρώνε. Εσείς τι λέτε? Στην πρώτη θέση του ελληνικού καλοκαιριού έχουμε φυσικά το χωριό. Σχεδόν κάθε Έλληνας έχει ένα χωριό. Ίσως γεννήθηκαν εκεί οι γονείς του ή οι παππούδες του. Έτσι λοιπόν, κάθε καλοκαίρι, χιλιάδες, εκατομμύρια ίσως Έλληνες αφήνουν τις πόλεις και πηγαίνουν για διακοπές στο χωριό. Έστω για λίγες μέρες. Και εκεί ο χρόνος μοιάζει να κυλάει πιο αργά. Επίσης το χωριό το καλοκαίρι έχει τους δικούς του ήχους. Έχει τα τζιτζίκια. Έχει τον κόκορα που σε ξυπνάει το πρωί. Έχει τον Γιώργο που φτερνίζεται. Έχει τον Καρπουζά που περνάει με ένα παλιό αγροτικό. Συνήθως είναι ντάτσουν και πουλάει καρπούζια. Γλυκά καρπούζια. Έχει τον ήχο που κάνει το λάστιχο όταν πλένει. Και φυσικά έχει τον ήχο από πολλά μικρά παιδάκια που όταν τελειώνει το σχολείο οι γονείς τους τα στέλνουν στον παππού και τη γιαγιά για διακοπές για να κάνουν μπάνιο το καλοκαίρι. Αυτά είναι γνωστά ως μπαμπακίτα. Λέμε για παράδειγμα, σε αυτή την παραλία έχει πολλά μπαμπακίτα. Τι σημαίνει αυτό? Είναι τα μικρά παιδάκια που είναι συνέχεια «Μπαμπά, κοίτα, μπαμπά, κοίτα, μπαμπά, κοίτα». Φτάνει! Credits στο φίλο μου τον Αλέξανδρο για αυτή την ατάκα. Χαρούμενη ελληνική οικογένεια. Αυτό είναι το χωριό το καλοκαίρι και ίσως γι' αυτό τον λόγο είναι στην πρώτη θέση. Το χωριό, ναι, δεν είναι μόνο ένα μέρος. Είναι οι αναμνήσεις, είναι οι άνθρωποι, τα καλοκαιρινά βράδια, οι μυρωδιές, το φαγητό και η ηρεμία. Και όταν ένας Έλληνας λέει θα πάω στο χωριό, δεν εννοεί απλά ότι θα ταξιδέψει, εννοεί ότι θα πάει να ζήσει ξανά
ένα κομμάτι της παιδικής του ηλικίας. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια αν συμφωνείτε με αυτή τη λίστα ή αν ξέχασα κάτι σημαντικό για το ελληνικό καλοκαίρι, όπως για παράδειγμα τα κουνούπια. Φυσικά μπορείτε να βρείτε το κείμενο και τις μεταφράσεις στη σελίδα μας στο Patreon και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να περνάτε καλά, να κάνετε μπάνια στη θάλασσα και να μαθαίνετε ελληνικά. Τα λέμε!